όχι, θα σταματήσουμε πάλι στα φανάρια. Εδώ στο τέλος θα γίνουμε όπως στη Λάρισα, 5 μέτρα έχει φανάρι. Στη Λάρισα πας μόνο πρώτη Δευτέρα, είτε είσαι με μηχανάκι είτε με αυτοκίνητο. Με Μπελευτέρη μην μπερδεύεσαι. Περνάμε. Κάποτε ήταν μονόδρομος αυτός εδώ, δεν μπορούσαμε να έρθουμε, αλλά τώρα το άλλαξε. Στη δουλειά σε βρίσκεται. Νάτος, καθρεφτάκι αυτού κολλημένα που είναι, δεν ξέρω εγώ τι. Σου κυρντέ, πάμε και δώσε πόνο, αδερφέ. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι πίσω στην παλιά πόλη εδώ στα Τρίκαλα και αναρωτιέμαι πως δεν έχει βγει ακόμη κανείς να μου πετάξει καμιά γλάστρα στο κεφάλι. Βασικά όχι, λάθος. Είμαι πιο κάτω από την παλιά πόλη και αναρωτιέμαι όσες φορές περνάω με το μηχανάκι, γιατί για 70 κάνει πολύ θόρυβο η εξάτμιση και έτυχε να την κλείσω κιόλας στην εξάτμιση γαλοβάμβικα. Πως δεν έχει βγει ένα άτομο να με πετάξει μια γλάστρα στο κεφάλι, να μου πει ρε μαλάκα, σκάσε, να μου πει, μην περνάς από εδώ πέρα, κοιμόμαστε, να πει, είσαι ηλίθιος, να μου πει. Πάμε να μου πετάξει μια τη γλάστρα στο κεφάλι και να μου σπάσει και τη γλάστρα στο κεφάλι και να μου πει πλήρωσέ τη με το παιδί μου, ξέρω κι αύριο. Και άλλο αστείο. Ναι, και bonjour. Να πάμε μια κονδύλι πάνω. Πάμε μια κονδύλι πάνω. Αλάρμ, παρκάρισμα. Έτσι περιμένουμε εδώ για σιγουριά, γιατί δεν ξέρουμε καν από πού θα στρίψει, πώς θα κάνει, τι θα κάνει. Έλα κοπελιά, σιγά σιγά. Μωρέ, γεμάτο το πεζό μέσα. Όλο κοπελούες που λένε και οι Κύπροι, κοπελούες. Αχ, δρόμος με λίγη άπλα. Έτσι βγάζει με την πίτσα έξω στον δρόμο. Άμα σε πατήσω και μη μείνει μόνο η πίτσα, τι βάρω σπίτι. Κι άλλο στυλό. Όχι, κι άλλες πόρτες γαμώτο. Πότε ανοίγουν όλες αυτές. Κάθε μέρα, σχετικά, σε εισαγωγικά, κάθε μέρα περνάμε από εδώ σε εισαγωγικά ξανά. Το ξαναλέω. Περνάμε από εδώ πέρα, δεν την βλέπουμε σήμερα. Αύριο θα περάσω, θα βρω κανένα πηγάδι εδώ πέρα. Όχι, φυλάκι. Δεν προλαβαίνω. Εντάξει, δεν είχε γόρνα. Ήταν λίγο έτσι υψωματάκι ελαφρώς. Τι είναι αυτό και μοστακιά. Μην πεις κι άλλο υπερβολικό αυτό. Ο Χριστός και η Παναγία. Ford Focus. Από πότε. Μπράβο. Τι να πω. Εξελίσσεται η αστυνομία. Στο τέλος θα μας πετάξει κανένα Mitsubishi Evo εδώ πέρα ή κανένα Nissan Skyline όπως είναι στην Αμερική. Εντάξει, μην πω για καμιά Lamborghini, ξέρω, και φανώ υπερβολικός. Εδώ οι πιο πολλοί με κυκλοφορούν ακόμα με τα, πώς λέω, τα συντρότα, τα ξαρά, πώς λέγονται αυτά. Τα προπολεμικά, αυτά τα σάπια. Πού πάμε τώρα εδώ πέρα, θα χαθούμε για σμάδι. Όπα, σιγά σιγά θα ξαπλώσουμε κάτω. Θα φύγουμε φέτες. Όπο, ανάθεμα που ήρθα από εδώ πίσω. Τι ήθελα και ήρθα. Όπο.
Πω. Στο τσακ πρόλαβα. Ναι, ξέρετε τι, δεν είναι ότι δεν κοιτάω τον δρόμο, γιατί θα μου πει κανέναν ποιος. Δεν κοιτάς τον δρόμο, πού πας? Έλα ντε, κάτι έτσι θα μου πει. Αλλά μπορώ να σας πω κι εγώ μετά επίσης, όχι κι λίγο μόνο, ότι το κινητό που ό,τι βλέπετε το κρατάω στα χέρια, ούτε στο αριστερό ούτε στο δεξί. Επειδή δεν έχω κάποια κάμερα έτσι με κάποια βάση, να το πω, για να την πιάσω, την έχω κάνει πατέντα στο κράνος. Και θα μου πεις τώρα, ρε μαλάκα, στο κράνος έκανες την πατέντα. Πώς να την κάνω ρε φίλε, πες? Ρε φίλε, πω. Το δεξιά, φίλε, Διεθνή Αστυνομία Τρικάλων. Πολύ καπέδια εδώ. Εδώ αριστερά, μα μπήκαμε στο στόμα του λύκου. Όλα τα έχουμε, εντάξει. Από χαρτιά, άδειες, ασφάλειες, διπλώματα, αυτά τα έχουμε όλα, δόξα τω Θεώ. Ναι, και κάτι που ήθελα να πληροφορήσω, μαγκές, πάντα κράνος. Είδα στο ίντερνετ, δεν θυμάμαι σε ποια πόλη, να μην πω ψέματα και να μην πω παράδειγμα στην Αθήνα και μου πούν «Α, μαλάκα, δεν έγινε τίποτα στην Αθήνα». Να μην πω παράδειγμα ψέματα για κάποια πόλη και μετά έχουμε παράπονα. Λοιπόν, είδα στο ίντερνετ νεαρός 17χρονος κιόλας ανήλικος, χτύπησε με δίκυκλο, τράκαρε, αυτός έφταιγε γιατί παραβίασε stop και μισό. Παπούκα, είσαι αργός. Λοιπόν, ναι, και όπως σας έλεγα, παραβίασε stop, stop νομίζω, stop, αν κάνω λάθος. Παραβίασε stop και βγήκε το αυτοκίνητο και το χτύπησε. Και ο νεαρός δεν είχε κράνος. Και εδώ να φανταστείτε την ειρωνία, τον χτύπησε το αυτοκίνητο, δεν χτύπησε ούτε στα πόδια, ούτε στα χέρια, στην πλάτη, στήθος, οπουδήποτε άλλο. Κι άλλος γνωστός, συγγνώμη για το απλά πιο πολύ έτσι ακούω. Όταν τους φωνάζω λες και είμαστε, λες και είμαστε στα πρόβατα, ξέρω. Γιώργο, Λευτέρη, δεν είσαι αστείος, σταμάτα. Ναι, και όπως σας έλεγα, πάντα κράνος, μάγκες. Μην το θεωρείτε φλόρικο το κράνος και να φανταστείτε ο νεαρός χτύπησε μόνο στο κεφάλι. Μόνο στο κεφάλι, δηλαδή, και τον βρήκαν δυο γρατσουνιές στις παλάμες και λίγο στο δεξί αγκώνα. Γρατσουνιές. Σχολείο δεν πάνε. Μόνο ελάχιστες γρατσουνιές. Τίποτε άλλο. Και το μόνο μέρος που χτύπησε σχετικά πιο άσχημα, να το πω, εντάξει, το παιδί είναι μια χαρά, είπαν. Δεν είχε χτύπησει κάπου στα άσχημα, γιατί πέρασε και με λίγα ταχύτητα. Γιατί είπαν, λένε ότι πέρασε γύρω. Από ό,τι είπε ο νεαρός, λέει, πήγαινε περίπου με δευτέρα ταχύτητα, από ό,τι υπολογίζει η αστυνομία, γύρω στα 30 κάτι χιλιόμετρα. Μέσα εκεί, περίπου. Ναι, και νοσοκομείο Τρικάλων. Ναι, Εφένα, πάμε για μια κόντρα. Άλλο αστείο. Λοιπόν, όπως σας είπα, ο νεαρός χτύπησε μόνο στο κεφάλι. Μόνο στο κεφάλι, στην πίσω μεριά κιόλας του κεφαλιού. Οπότε μάγκες, πάντα κράνος. Γιατί είδατε πως είναι η τύχη. Δεν φορούσε κράνος και δεν χτύπησε πουθενά άλλο. Εντάξει, θα μου πεις τώρα, είναι κι άλλοι, ρε, θα μου πεις κιόλας, Λευτέρη, είναι κι άλλοι που φοράνε κράνος να σκοτώνονται. Εντάξει, ρε φίλε, τώρα εσύ παράδειγμα με έχεις μια μηχανή, παράδειγμα, στρωτή, χιλιάρα, ξέρω εγώ, ή οποιαδήποτε μηχανή. Και μου πας, ρε φίλε, με 200 και σε χτυπήσει ένα μάξι, λογικό είναι.
Τώρα παράδειγμα μου πας με 30-40 χιλιόμετρα παράδειγμα λέω εγώ τώρα, και σε χτυπήσει ένα αυτοκίνητο, λογικό. Λογικό είναι και να μην χτυπήσεις ιδιαίτερα. Εντάξει, αναλόγως πως έχει χτυπήσει τώρα, μου πάει ο άλλος με 100. Και μισό να δούμε λίγο το φανάρι. Όχι, τι έγινε πάλι, από εδώ βγήκαμε στα ίδια μέρη. Ναι, και όπως σας έλεγα πάντα, μάγκες κράνος, μην το θεωρείτε ότι είναι φλόρικο το κράνος, ότι να παράδειγμα έχω φτιαγμένο μαλλί. Εντάξει, προσωπικά εγώ είχα μια φορά στη ζωή μου ένα ατύχημα. Αν θέλετε μπορώ να σας το εξηγήσω σε κάποιο άλλο βίντεο, για να μέσα τρώω και το χρόνο, ξέρω εγώ, θα μας πεις μαλάκα δεν το βουλώνεις λίγο να δούμε λίγο που πας και τα λοιπά. Ναι, θα το βουλώσω. Ποια λες, περνάει παντού αστυνομία. Θέλει κόντρα ο Έκα, ο Red Bull. Ναι, και όπως σας είπα δεν είναι φλωριά το κράνος, δεν είναι το να φορέσεις κράνος σημαίνει κιόλας ότι είσαι φλόρος, ξέρω εγώ, κάτι τέτοιο. Πού πάει αυτός από εδώ μέσα ρε, Παναγία μου. Ευτυχώς τουλάχιστον δεν έχει τίποτα ρημουλκημένο από πίσω. Δεν βλέπει, εδώ περνάει από εδώ μέσα το πλατεία Δεσποτικό και τον κοιτάει όλος ο κόσμος. Εντάξει, θα μου πεις που το παράλογο, αλλά εδώ τόσο στενά που είναι δρόμοι εδώ μέσα δεν περνάνε τέτοιο χήμα, το απαγορεύεται. Θεωρητικά, τώρα πρακτικά πλέον στην Ελλάδα πάει ο καθένας όπου του καπνίσει. Σε μονόδρομο, σε πεζόδρομο, σε 1002 ιστορίες. Να πείτε. Τώρα εντάξει, αυτό δεν μπορούμε να το προσπεράσουμε εδώ πέρα που είμαστε. Καταλαβαίνετε γιατί δεν πρέπει αυτά να έρχονται από εδώ μέσα. Εκτός από ότι είναι βάρος στην κυκλοφορία, μετά είναι και το θέμα ότι πού να πας εδώ μέσα. Κοιτάει κουμπιλιάς, λέει πού μιλάει αυτός. Μιλάει στον αέρα, σε φαντάσματα και όλοι γούρουν εδώ κάτω. Προσπέρασε τώρα να τον περάσω, να τον κάνω. Ας το δω είναι. Και τέλος πάντων, ναι, όπως σας είπα, πάντα κράνος μάγκες, πάντα κράνος. Εγώ μια φορά δεν το... Και ποτέ δηλαδή να μην οδηγείτε έχοντας hands free στα αυτιά κάτω από το κράνος, διότι αποσυντονίζουν πάρα πολύ τον όδηγο. Και μπορώ να σας πω ότι έχω κι εγώ άτομα που οδηγούν, ξέρετε, με hands free στα αυτιά, με το κινητό κάτω από το κράνος να μιλάνε, χωρίς κράνος, και του λέω τον άλλον, ρε φίλε βάλε κράνος, του λέω, τι του βάλω εγώ το κράνος, λέει, είναι φλόρικο, λέει, το κράνος, δεν το φέρεις. Του λέω, ρε φίλε, δεν είναι το κράνος, λέω, το κράνος, δεν κυκλοφορούν και τα πουλάνε στα μαγαζιά, λέω, να δείχνεις αν είσαι μάγκας, ξέρω εγώ, ή φλόρος. Λέω, την είπα, του λέω, ρε μαλάκα, λέω, το κεφάλι σου το σκέφτεσαι άμα πες, λέω. Μη λέει, δεν πέφτω εγώ, λέει, ξέρω, δεν γάω. Και μετά πάνε με ένα τράκαρο, μαλάκας. Και τον είπα, του λέω, ρε μαλάκα, που χτύψεις μόνος στο κεφάλι μου, λέει. Ευτυχώς ο μαλάκας δεν χτύψε πολύ. Τέλος πάντων. Και ελπίζω να σας άρεσε, μάγκες, γιατί σε λίγο θα σας κλέσω. Πρέπει να πάω και για τις υποχρεώσεις που σας είπα, για τις μικροδουλίτσες. Πάλι με το πράσινο φωσφοριζέ γυλαικάκι να αυτήν εκεί πέρα. Δεν μου αρέσει καθόλου, μου στείλουνε μπλόκα λογικά. Θα μου πούνε φιλαράκι, σε πιάνουμε, σε μπαγλαρώνουν. Θα τον κάνω από μια πρώτη και θα τον καπνίσω στα μάτια. Ναι, συγγνώμη. Ναι, πλάκα κάνω και η αστυνομία τη δουλειά της κάνει και με όλο το δίκιο της. Λοιπόν, αυτό τώρα εδώ που σταματήσει εδώ δεξιά που απαγορεύεται, δεν θα τον πει τίποτα. Εγώ αν σταματούσα να πεταχτώ απέναντι να πάρω μια τυροπίτα, θα σταματάς εδώ.